βασικός, κεντρικός, αμυντικός. Όχι όμως στην εντεκάδα ο Στάθης Μωσιάδης. Να πούμε ότι νέο πρόσωπο, όπως αναφέρθηκες και εσύ, είναι ο Σουλεϊμάν Όμο. Θέλεις να πούμε κάτι, Κώστα? Ναι, θα πούμε για αυτή την κίνηση που έκαναν οι ποδοσφαιριστές, Έλενα. Είναι μια αντίδραση των ποδοσφαιριστών προφανώς, και πάμε στον Μπαρτσελεπίδη να μας δώσει πληροφορίες. Είναι μια κίνηση με πρωτοβουλία της διοίκησης της γηπεδούχου ομάδας της ΑΕΛ. Βλέπουμε τους ποδοσφαιριστές καταρχήν της γηπεδούχου ομάδας, τους ακολούθησαν τις φιλοξενούμενους του Αχαρναϊκού. Κάτι που γίνεται ακριβώς και δίπλα μου εδώ πέρα στον πάγκο της ΑΕΛ, της ομάδας εδώ από τη Λάρισα. Όχι κάτι ανάλογο και από πλευράς του Αχαρναϊκού. Είναι φανερό ότι είναι από πρωτοβουλία του γηπεδούχου και έχει να κάνει με τα θύματα τα οποία έχουν υπάρξει στο Αιγαίο το τελευταίο διάστημα. Είναι κάτι το οποίο υπήρξε ενημέρωση σχετική και προς τους 4 διαιτητές. Γι' αυτό κιόλας πραγματοποιήθηκε κατά αυτόν εδώ τον τρόπο η σέντρα. Περίπου για 1 με 2 λεπτά θα υπάρχει αυτή η εικόνα στους δέκτες σας, Κώστα. Είναι εντυπωσιακό και έτσι είναι με όλους αυτούς τους ανθρώπους που προσπαθούν να αποφύγουν, να γλιτώσουν από όσα ζουν στη χώρα τους, στη Συρία, στη μαστιζόμενη από τον εμφύλιο πόλεμο Συρία, και θέλουν να ζήσουν μέσα σε ένα ειρηνικό πλαίσιο, πραγματικά να μπορέσουν να ζήσουν. Λοιπόν, σηκώνονται οι ποδοσφαιριστές για να